και έπαθα την ιστορία της Αλβανίας. Η ιστορία της Αλβανίας ήταν η εξής, και θα το θυμούνται όσοι ακροατέ. Οι θεατέ. Ναι, οι θεατέ έχουν δει στην Αλβανία. Ναι, έχουνε. Η ιστορία της Αλβανίας, παιδιά, ήταν η εξής. Περπατούσαμε νύχτα μέρα. Την ημέρα κρυφά για τα αεροπλάνα και το βράδυ κανονικά πορείας. Όποιος είχε κοντά του μουλάρια ήταν ευτυχής. Εμάς το σύνταγμά μας είχε τελευταίο λόχο, έκτο λόχο, και πίσω από το λόχο ερχόντουσαν τα μουλάρια. Και τι γίνεται στην περίπτωση αυτή? Τη νύχτα πιάνεσαι από την ουρά του μουλαριού, περπατάς με κλειστά τα μάτια και ήσυχος ότι σε πάει το μουλάρι, αλλά κοιμάσαι. Και χτυπάει σάλπιγγα κάποτε. 12 λεπτά, που σημαίνει στάσεις. Κάνεις 2 βήματα έξω από το μουλάρι, πέφτεις και κοιμάσαι αμέσως. Δεν προφτάνει να σκεφτείς τίποτα. Είναι 12 λεπτά αυτός ο ύπνος και χτυπάει σάλπιγγα. Συγκέντρωση, πεταγόμαστε το μουλάρι. Και συνεχίζει ο ύπνος με κλειστά τα μάτια, περπατώντας με την ουρά του μουλαριού. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο για όσους δεν ζήσαν την Αλβανία, κύριε Παπενόπουλε. Αυτά δεν ήταν σπουδαία. Όχι, αλλά είναι και αυτά μέσα στην ιστορία και πρέπει να ακουστούν. Στον πόλεμο είναι άλλες φοβερές οι στιγμές, οι άλλες στιγμές που ξέρεις, Φρέντι, ξέρεις, αν θυμηθείς για μια στιγμή ότι ήμουνα στην Αθήνα οδοστάδε, παραφρονείς και λες ότι φαντασιώνεσαι, δεν ήσουν ποτέ. Τόσο μακριά δεν ήσουν μακριά ποτέ. Δεν ήσουν άλλος ποτέ, αλλά είσαι εκείνο. Τέλος πάντων, λέμε ψυχολογία.